δυόσμος και η μέντα είναι ένα από τα φυτά που πολλοί κυπουροί διστάζουν να φυτέψουν στον κήπο τους. Και αυτό, διότι έχουν την τάση να εξαπλώνονται. Το πρόβλημα στην περίπτωση αυτή είναι ότι κερδίζουν τον ανταγωνισμό με τα άλλα φυτά. Ωστόσο, εμείς, οι καλοί κυπουροί, σίγουρα μπορούμε να βρούμε τρόπους για να απολαύσουμε αυτά τα υπέροχα βότανα χωρίς προβλήματα καλλιεργητικά. Ο δυόσμος είναι ένα αρωματικό φυτό που μπορεί να νοστιμήσει κάθε είδους λιχουδιές, ενώ παράλληλα είναι ένα ισχυρό φαρμακευτικό βότανο. Τα βότανα αυτά ανήκουν στο ίδιο γένος, Mentha, στο οποίο υπάρχουν πολλά διαφορετικά είδη και ποικιλίες τους όπως η μέντα η πιπερώδης, ο δυόσμος, Mentha spicaea, η άγρια μέντα των αγρών, το φλισκούνι, Mentha piueligiaum, και άλλες, όλες όμως έχουν την τάση να επεκτείνονται και να εξαπλώνονται. Υπάρχουν επίσης και άλλα φυτά που ανήκουν στην οικογένεια της μέντας, όπως το μελισσόχορτο, το μαγιοβότανο και η τσουκνίδα που μπορούμε επίσης να καλλιεργήσουμε. Ας δούμε 10 λόγους που μπορούμε να καλλιεργήσουμε το δυόσμο και τη μέντα, χωρίς να τα αφήσουμε να εξαπλωθούν στον κήπο μας. 1. Έχουν γρήγορη ανάπτυξη. Η αλήθεια είναι ότι ο δυόσμος είναι ένα φυτό που για να εξαπλωθεί χρειάζεται χρόνο. Καλύτερα να αποφύγουμε τη φύτευση δυόσμου οπουδήποτε κοντά σε παρτέρια του κήπου με κυπευτικά, διότι θα προσπαθήσει να κυριαρχήσει. Την άλλη, είναι ένα εξαιρετικό φυτό για βραχώδη κήπο με βότανα, ή για μια μοναχική γωνιά της αυλής, ή για μια περιοχή δίπλα δε κάποιο διάδρομο του κήπου. Η μέντα και ο δυόσμος πολλαπλασιάζονται αγενώς από τις ρίζες τους με παραφιάδες και μπορούν να καλύψουν έτσι μεγάλες αποστάσεις και εμπόδια για να φτάσουν εκεί που θέλουν, οπότε καλύτερα να το θυμάστε αυτό. Αλλά, να ξέρετε ότι αυτό δεν θα συμβεί εν μία νυχτή. Απλά παρακολουθείτε προσεκτικά και ξεριζώστε τυχόν νέα φυτά που φυτρώνουν δίπλα και που δεν χρειάζεστε. 2. Ο δυόσμος μπορεί να καλλιεργηθεί μέσα σε γλάστρα. Πιθανώς ο καλύτερος τρόπος να καλλιεργήσουμε μέντα και δυόσμο είναι μέσα σε γλάστρα, ή κάποιο δοχείο. Αυτό θα διασφαλίσει ότι θα περιοριστούν στο δοχείο τους, εκεί που τα θέλετε, χωρίς να ανησυχείτε μήπως καταλάβουν τον κήπο σας. Δεδομένου ότι οι ρίζες των βοτάνων αυτών δεν φτάνουν πολύ βαθιά στο χώμα, μπορεί κανείς να τα φυτέψει σε ένα ανυψωμένο ρηχό παρτέρι. Θα προσπαθήσουν να κυριαρχήσουν στο ανυψωμένο παρτέρι, ωστόσο, φροντίστε να φυτέψετε και άλλα φυτά που ταιριάζουν με το δυόσμο. Σκληρά πολυετή βότανα όπως το δεντρολίβανο, το φασκόμηλο, η ρίγανη και το θυμάρι ανέχονται συνήθως την επιθετική φύση του δυόσμου, ειδικά εάν έχουν ήδη μεγαλώσει και ριζώσει καλά. 3. Μαζεύουμε όσα φύλλα θέλουμε. Το καλύτερο πλεονέκτημα για τη φύτευση ενός τέτοιου φυτού που είναι τόσο επιθετικό όσο ο δυόσμος είναι ότι μπορούμε και εμείς να ενεργήσουμε επιθετικά χωρίς να ανησυχούμε εάν θα μαραθεί. Μπορούμε να κόψουμε χούφτες με βλαστούς με τη μία χωρίς το φυτό να πάθει τίποτα. Βλέπουμε ένα δυόσμο που μεγαλώνει σε λάθος σημείο, το κόβουμε και το χρησιμοποιούμε στην κουζίνα μας, ή κόβουμε μεγάλα ματσάκια και τα αφήνουμε να αποψηρανθούν για να τα έχουμε το χειμώνα. 4. Αναπτύσσονται και στη σκιά. Εάν υπάρχει μια σκιερή περιοχή της αυλής σας όπου δύσκολα αναπτύσσετε κάποιο άλλο φυτό, μπορείτε να φυτέψετε δυόσμο ή μέντα. Μπορεί να αγαπάει τον ήλιο,
αλλά αναπτύσσεται και στη σκιά και μάλιστα ίσως δεν εξαπλωθεί τόσο γρήγορα. Σε κάθε περίπτωση εμείς θα πρέπει να παίρνουμε τις απαραίτητες προφυλάξεις ώστε να μην κυριαρχήσει σε παντού. Εκτός αν αυτό είναι που θέλετε, φυσικά. 5. Πολλαπλασιάζονται από ομοσχεύματα βλαστού ή φύλων. Ο δυόσμος είναι εξαιρετικά εύκολο να αναπτυχθεί από ομοσχεύματα και να μεγαλώσει ξανά πολύ εύκολα. Μπορούμε να κόψουμε ένα βλαστό από ένα καλά αναπτυγμένο φυτό, να το βάλουμε σε ποτήρι με νερό μέχρι να σχηματιστούν κάποιες ρίζες στη βάση του και μετά να το φυτέψουμε στο σημείο που θέλουμε. Μάλιστα, δεν χρειάζεται καν να το βάλουμε στο νερό, καθώς θα ριζώσει φυσικά στο έδαφος. Μπορούμε να πειραματιστούμε με διασκεδαστικό τρόπο, ή να κόψουμε ένα ματσάκι με βλαστούς, τους βάλουμε στο νερό και αφού ριζοβολήσουν να τα χαρίσουμε σε φύλους. 6. Δεν έχουν καλλιεργητικές απαιτήσεις και δεν θα σας κουράσουν καθόλου. Αφήστε το δυόσμο σας να μεγαλώσει μόνος του και, στη συνέχεια, μαζέψτε όσο θέλετε και εκείνος θα συνεχίσει να ευδοκιμεί. Μην ανησυχείτε για το πότισμα ή τη λίπανση πραγματικά, θα αναπτυχθεί σε κάθε περίπτωση. Χρειάζεται λίγο νερό που και που για να μην μαραθεί, κυρίως το καλοκαίρι στις ζέστες, αλλά μπορείτε να το αφήσετε μόνο του για μήνες χωρίς ιδιαίτερη περιποίηση, ένα φυτό ιδανικό για τεμπέληδες κυπουρούς. 7. Η μέντα και ο δυόσμος προσελκύουν ωφέλιμα έντομα και διώχνουν τα βλαβερά. Αφήστε τη μέντα να ανθίσει και θα προσελκύσει μέλισσες, τις ωφέλιμες φύκες, συρφίδες, έντομα που τρώνε τις αφίδες και άλλα ωφέλιμα έντομα. Το άρωμα της μέντας και του δυόσμου θα αποθήσει επίσης τις μύγες, τους σπόρους, τα μυρμήγκια, τις αφίδες, τα σκουλίκια, τους ψήλους, τα κουνούπια, ακόμη και τα ποντίκια. Μια χαρά, αν θέλετε τη γνώμη μου. 8. Η μέντα κάνει καλό στα οικόσιτα πουλερικά μας. Τα κοτόπουλα αγαπούν τα φρέσκα βότανα και τη μέντα. Ακόμη καλύτερα, διότι κάνει καλό στα κοτόπουλα και στο κοτέτσι τους. Διώχνει τα έντομα, τις μύγες και τα παράσιτα, ενώ έχει αντιοξειδωτικές ιδιότητες και βοηθά το πεπτικό σύστημα των οικόσιτων ζώων. Φροντίστε να φυτέψετε πολλές μέντες, καθώς και άλλα βότανα, σε δοχείο μέσα και γύρω από το κοτέτσι και αφήστε τα κοτόπουλα να τις τσιμπούν καθημερινά. Η μέντα είναι επίσης ωφέλιμη για τις γάτες και τα σκυλιά. Το μαγιοβότανο ανήκει στην πραγματικότητα στην οικογένεια φυτών της μέντας και είναι ένα αγαπημένο βότανο για γατάκια καθώς και για ανθρώπους. Ενώ οι γάτες και τα σκυλιά πιθανότατα δεν πρέπει να τρώνε πολύ μέντα, γενικά τους κάνει καλό. Είναι ένα φυσικό αποθητικό ψήλων και θα βλέπετε συχνά τα γατάκια να τρίβονται πάνω στη μέντα. 9. Είναι νόστιμα για τα πιάτα μας. Φυσικά, ο δυόσμος είναι ένα βότανο φοβερό για μαγειρική. Μαζέψτε και απολαύστε το σε σαλάτες, ή ως δροσερό πράσινο αφέψιμα τη μέντα το καλοκαίρι. Μπορείτε να κάνετε πέστο δυόσμου και να τα προσθέσετε στα αγαπημένα σας σπιτικά γλυκίσματα, ή άλλα επιδόπια, σε σαλάτες ή ως γαρνιτούρα. Ας δούμε μερικές μοναδικές ιδέες για να χρησιμοποιήσετε μέντα στην κουζίνα σας. Φτιάξτε ένα μοχίτο κρασί με μέντα. Παραδοσιακή ελληνική σάλτσα δυόσμου για το αρνί μαρμελάδα με άρωμα μέντας. Εκχυλίστε μέντας σε ρόφημα σοκολάτας μέλι με άρωμα μέντας 10. Έχουν θεραπευτικές και φαρμακευτικές ιδιότητες.
Η μέντα και ο δυόσμος είναι εξαιρετικά βότανα με θεραπευτικές ιδιότητες. Είναι γνωστό ότι βοηθάνε στην πέψη, δροσίζουν την αναπνοή και κάνουν καλό στο στομάχι. Η μέντα βοηθά στο πονοκέφαλο και το αιθέριο έλαιο μας ανακουφίζει όταν το χρησιμοποιήσουμε για μασάζ στους τροτάφους. Ανακουφίζει από τις εποχιακές αλλεργίες, ενώ μπορεί επίσης να προσθεθεί σε προϊόντα περιποίησης σώματος όπως αλιφές και κρέμες για τα χείλια, σαπούνια, σαμπουάν και λοσιόν.